Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, να σας ευχαριστήσουμε που ήρθατε στη σημερινή εκδήλωση της ΕΑΣ, της Ενωτικής Αριστερής Συνεργασίας Μαγνησίας. Ευχαριστούμε θερμά και τους ομιλητές που αποδέχτηκαν το σημερινό κάλεσμα για την κουβέντα. Να πω επίσης ότι ο κύριος Κουβελάκης, που είναι ο τέταρτος ομιλητής, επειδή δεν μπορούσε να είναι μαζί μας, θα έχουμε επικοινωνία μαζί του μέσω Skype. Και να πω επίσης ότι προσκαλέσαμε και τους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ Μαγνησίας. Νομίζω ότι οι περισσότεροι δεν μπορούσαν να έρθουν. Είναι μαζί μας όμως ο Κώστας ο Βελιμήτρος και τον ευχαριστούμε. Λοιπόν, θα κάνω ένα σύντομο άνοιγμα και θα ακολουθήσουν οι εισηγήσεις. Σε ό,τι αφορά την Ενωτική Αριστερή Συνεργασία Μαγνησίας, θα ήθελα να επαναλάβω αυτά που γράψαμε και στο δελτίο τύπου για τη σημερινή εκδήλωση. Ότι δηλαδή η ΕΑΣ συγκροτήθηκε από αγωνιστές της αριστεράς με διαφορετικές πολιτικές καταβολές και διαδρομές, οι οποίοι μέσα στις σημερινές κρίσιμες στιγμές βρέθηκαν, συζήτησαν και αποφάσισαν να συντονίσουν τις προσπάθειές τους τόσο απέναντι στον κατακαιρματισμό της αριστεράς, όσο και απέναντι στην καταστροφική πιθανότητα υποταγής της κυβέρνησης στις επιταγές των δανειστών και των αργουσών τάξεων. Στις 25 Γενάρη, ο ελληνικός λαός και κυρίως τα φτωχά λαϊκά στρώματα πέτυχαν μια ιστορική πολιτική ανατροπή. Ενάντια σε όλους τους εκβιασμούς από το ελληνικό και το ευρωπαϊκό κατεστημένο, έφεραν το ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση, απαιτώντας να μπει τέλος στη λιτότητα, απαιτώντας να μπει τέλος στην κοινωνική καταστροφή της τελευταίας πενταετίας και να ανοίξει ένας νέος διαφορετικός δρόμος. Σαν αποτέλεσμα, ένας άνεμος αισιοδοξίας και ελπίδας έπνευσε σε όλη την Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη. Και τα εκατομμύρια του κόσμου στην Ευρώπη και ειδικά στον Νότο είδαν τη νίκη του ΣΥΡΙΖΑ σαν ένα πρώτο ρήγμα, σαν μια πρώτη νίκη ενάντια στις πολιτικές της λιτότητας που εφαρμόζονταν σε όλη την Ευρώπη. Στις 2 Φλεβάρι, λίγες ημέρες μετά την εκλογική νίκη, είχαμε δημοσιεύσει ένα πρώτο κείμενο. Μπορείτε να το βρείτε και στο τραπεζάκι που βρίσκεται έξω και να το προμηθευτείτε, στο οποίο σημειώναμε: η ελληνική και η ευρωπαϊκή άρχουσα τάξη και οι διεθνείς οργανισμοί, ΔΝΤ, Ευρωπαϊκή Ένωση, Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, θα επιδιώξουν με κάθε τρόπο είτε να ενσωματώσουν τη νέα κυβέρνηση είτε να την ανατρέψουν. Ο εκβιασμός για μπλοκάρισμα της παροχής ρευστότητας, εφόσον η νέα κυβέρνηση δεν συμμορφωθεί με τις μνημονιακές δεσμεύσεις, έχει ήδη διατυπωθεί από τον Σόιμπλε και άλλους. Αυτό αποτελεί κήρυξη πολέμου από την πλευρά των μνημονιακών. Αυτή η εκτίμηση, την οποία βέβαια δεν την είχαμε κάνει μόνο εμείς, επιβεβαιώθηκε φυσικά με από την πορεία των πραγμάτων μέχρι και σήμερα. Εδώ και 4 μήνες, οι δανειστές, οι άρχουσες τάξεις της Ευρώπης, οι κυβερνήσεις και σε απόλυτη συνεργασία με την ελληνική άρχουσα τάξη και τα πολιτικά της κόμματα και τα καθεστωτικά μέσα μαζικής ενημέρωσης εκβιάζουν. Το μέσο του εκβιασμού είναι φανερό σε όλους και είναι η απειλή εξόδου από το ευρώ. Ο άμεσος στόχος του εκβιασμού είναι επίσης φανερός και είναι η απέτηση για αποπληρωμή του χρέους, δηλαδή η συνέχιση της λιτότητας. Και ο απότερος στόχος του εκβιασμού είναι να κατατροπωθεί πολιτικά η αριστερά και να δοθεί ένα μήνυμα στο εργατικό κίνημα όλης της Ευρώπης ότι η αριστερά είναι μία από τα ίδια. Βέβαια, ο κίνδυνος της υποταγής και της ενσωμάτωσης είναι υπαρκτός και μεγάλος. Ο αρχικός ενθουσιασμός των πρώτων ημερών της κυβέρνησης έχει δώσει τη θέση του στην ανήσυχη αναμονή, στον προβληματισμό και στην αμηχανία του κόσμου. Καθώς μια σειρά από μέτρα που είχε εξαγγείλει ο ΣΥΡΙΖΑ προεκλογικά, η κυβέρνηση δεν μπόρεσε να τα υλοποιήσει ή όσα υλοποίησε δεν έχουν επιφέρει μέχρι στιγμής κάποια σημαντική αλλαγή στην οικονομική κατάσταση και στην καθημερινότητα της κοινωνικής πλειοψηφίας. Και παρόλο που δεν αμφιβάλλουμε για τις καλές προθέσεις που υπάρχουν και παρόλο που δίνουμε χρόνο στη νέα κυβέρνηση να υλοποιήσει τα όσα δεσμεύτηκε, δυστυχώς αυτός ο εκβιασμός από τους δανειστές είναι υπαρκτός. Στο δεύτερο δημόσιο κείμενό μας στις αρχές Μάρτη, λέγαμε ότι απέναντι στους συνεχιζόμενους εκβιασμούς είναι απαραίτητο το μαζικό κίνημα να ανασυγκροτηθεί και παράλληλα χρειάζεται προετοιμασία και πολιτικός εξοπλισμός. Πώς αντιμετωπίζεται η Ευρωπαϊκή Ένωση που απαιτεί νέες ανθρωποθυσίες για το ευρώ? Τα καθεστωτικά ΜΜΕ φωνάζουν σε όλους τους τόνους ότι η έξοδος από το ευρώ είναι καταστροφή. Το ερώτημα που ταλανίζει το λαό και την κοινωνία είναι: υπάρχει ζωή χωρίς ευρώ? Υπάρχει εναλλακτική? Και πώς απαντάμε σε αυτούς τους εκβιασμούς? Αυτά είναι τα κρίσιμα ερωτήματα που θέτουμε στη σημερινή κουβέντα και θα επιδιώξουμε να τα απαντήσουμε με τη βοήθεια των προσκεκλημένων ομιλητών.